Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο που παίξουμε For Honor. Με τον Warden, τον καλύτερο παίκτη. Βλέπω εδώ με γιατί κανένα... Καλύτερο μας παιχνίδι για μας. Για μένα το Assassin's Creed Revelations. Πώς και άλλαξες παιχνίδι. Αλλάζουν αυτά τα πράγματα. Πάντως το For Honor όμως είναι το καλύτερο παιχνίδι στον κόσμο. Τι το πιο ακριβό. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Σένα γιατί αρέσει το Assassin's, απλά αυτό θέλω να ρωτήσω. Πάρε τις μπότες. Τι άλλο να τρέχω γρήγορα. Αυτό το πράγμα. Για να δούμε τι άλλοι αντίπαλοι υπάρχουν. Και νικήσαμε τον πρώτο γύρο. Πώς γίνεται αυτό. Τι έγινε. Έχω βάλει Dominion. Round έχεις βάλει μωρέ. Ναι. Δεν είναι ωραίο αυτό. Όχι όμως με έναν παίκτη. Α, εντάξει. Κατάλαβα, αλλά δεν είναι και τόσο ωραίο όσο τα άλλα. Ναι, μετά θα παίξω το άλλο. Ναι, αλλά εγώ θα παίξω μετά, έτσι. Ναι. Μισό εσύ, μισό εγώ βίντεο. Πολύ... Τα πιο καλά γραφικά έχει αυτό το παιχνίδι, Τα πιο ωραία γραφικά έχει αυτό το παιχνίδι, φίλε. Πάμε. Πάρε το σπαθί να είναι πιο δυνατό. Είναι ήδη δυνατό. Το ξέρω. Εγώ σου έχω πάρει τα ακρινά. Τους ώμους. Τα... Δεν φεύγουν από τη μέση αυτή. Εμείς σκοτώνουμε τους κόκκινους, έτσι. Τους πορτοκαλί. Ναι, τους πορτοκαλί. Την κάμερα φαίνεται αλλιώς. Έχουμε δύο αντίπαλους ακόμα. Θα τους χαμοσκώνει. Πάει ένας. Και νικήσαμε. Το δεύτερο round. Ναι. Εμένα μετά μου βάλεις να παίξω κανονική πίστα όμως. Ή βασικά μου φτάσει στο μισό βίντεο. Τέλος πάντων, όταν φτάσει στο μισό βίντεο θα παίξω όποτε είναι, εντάξει. Να παίξω. Άρπατη και άρπατη. Καλά, τους έχεις όλους εσύ. Πάμε. Θα πάρεις ποτέ Minecraft. Θα πάρεις ποτέ Minecraft. Ο κόσμος θέλει πολύ Minecraft. Μ' αρέσει πολύ. Πολύ καλό. Κιόλας. Παίζεις online. Έχεις σπαθιά και τέτοια. Ναι. Δεν φτιάχνεις μόνο. Έχεις αντιπάλους, είναι μικρά. Ο καθένας έχει ένα. Του βάζεις στολή. Πόση ώρα είσαι με αυτόν. Είναι καλός. Ξέρω. Τον σκότωσα. Τελείωσε και το τρίτο round. Ναι. Νικήσαμε. Δεν ήταν και από τις καλύτερες μου μάχες, αλλά δεν πειράζει. Στο μισό. Λοιπόν, τώρα θα παίξω την πίστα που θέλει ο Αντρέας. Για να είμαστε πιο καλά, κοίτα, είναι πιο ωραία γιατί εγώ μπορεί να τελειώσει το βίντεο. Λοιπόν, θα παίζουμε ένα άλλο από το παιχνιδιού, αλλά και πάλι είναι deathmatch. Λοιπόν, πάμε.
παίξω κι εγώ αυτό το mod μετά, Αυτό θέλω. Αυτό ακριβώς. Θα παίξεις. Και με τον ίδιο παίχτη. Ναι, Ωραία. πάντα. Πάμε. Αυτή η πίστα δεν μου άρεσε καθόλου. Και να μην βάλεις καθόλου το δάχτυλο πίσω. Να το κάνεις από εδώ και από εδώ. Εδώ έχουμε πολύ πράγμα. Και οι κραυγές είναι ζωντανές όταν πετυχαίνεις τον άλλον, Που κάνουν κάπως. Όχι, δεν θα ξεφύγεις. Είναι ρεαλιστικές οι κινήσεις και όλα. Σπύρο, ξέρεις ότι βγήκε το PES 18 για το FIFA 18. Βγήκε pre-edition βασικά. Το Legacy Edition, το FIFA 18. Εντάξει, όμως τώρα παίζουμε φορώνα, Απλώς σου λέω ότι βγήκαν νέα παιχνίδια. Να κοιτάξουμε να τα παίξουμε και αυτά στο κανάλι. Πάμε πάνω. Ωραία, φαίνεται η κάμερα πιο ωραία γιατί είναι πιο μέρα εδώ, σε αυτό το παιχνίδι. Σπύρο, αυτό το ανεβάζω όλη μέρα. Θα το ανεβάζω όλο μαζεμένα. Λοιπόν, παιδιά, παίζω εγώ τώρα. Να θυμηθώ, Σπύρο, πώς παίζουμε. Δεν θυμάμαι καλά. Εντάξει, τώρα θυμήθηκα βασικά. Εντάξει, πατάμε L3 για sprint. Έχασε ζωή. Δεν πειράζει, δεν με ενδιαφέρει. Έχει εκεί έναν αντίπαλο. Εκείνος είναι αντίπαλος. Ναι. Η πορτοκαλί είναι αντίπαλη ή μπλε. Όχι ρε, η μπλε. Εμείς είμαστε όμως πορτοκαλί. Εγώ δεν θα το έκανα αυτό ρε. Θα θυμώσουμε σε ένα άλλος online παίχτη. Μην διακόπτεις τη μάχη τους. Γιατί κάθεσαι. Μόνο δεν τα κατάφερα να το ανοίξω τη φάση στα δύο. Ρε ηλίθεια, μαζί σου είμαι. Δεν το έκανε επίτηδες ρε, έχει μεγάλο όπλο. Το ξέρω, αλλά μου σπάει και εμένα τα νεύρα. Ωραίος. Όπως είπαμε, είμαι και εγώ καλός σε αυτό το παιχνίδι. Αλλά όχι καλύτερος από μένα. Ναι, αλλά είμαι αρκετά καλός. Όμως είναι πολύ καλός ο Αντρέας επειδή δεν έχει αυτό το παιχνίδι στο PlayStation. Και το έχει Εγώ μάθει βασικά έχω το 3. ομάδες. Τώρα είμαι στο σπίτι του φίλου μου και παίζουμε με το PlayStation 4. Αλλά εγώ θα πάρω το καλοκαίρι το PlayStation 4. Λοιπόν, πάμε. Καλά, αυτή είναι νάνη, δεν μας ενδιαφέρουν. Μην πας! Φύγε από εκεί. Αν πας εκεί πέρα την ώρα που εκρήγνεται θα πεθάνεις. Κάτι κατάλαβα. Εκεί πέρα. Το έχω Πού πάθει. είναι οι άλλοι, ρε παιδιά.
Κάπου είναι. Αλλά πού είναι δεν ξέρω. Ρε, πού είναι. Να κοιτάς το χάρτη. Το ξέρω, το κοιτάω, αλλά δεν... φίλε, μπορεί να το πάνω. Ναι, πάνω είναι. Α, Χτύπα. καλησπέρα σας. Τι μας κάνετε, καλά. Ρε, γιατί μου κάνεις Είναι αυτό? άδικο αυτό που κάνεις. Τι. Που πήγαινε στον άλλο παίχτη ενώ είναι ο άλλος. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ με ενδιαφέρει να παίξω να τα δώσω όλα για το κανάλι. Κλέβεις το kill του άλλου παίχτη. Με Πέθανες. ενδιαφέρει κιόλας. Είπαμε κάνει από άλλο, Γαμό. Φίλε, πάτησα ασπίδα για όλα. Are you serious? Κάνουμε respawn τώρα. Μολακία, Με φαίνεται πιο καλά, πιο καλά την κάμερα. Πάλι ήδη. Μου ήξερε και οι δύο ταυτόχρονα. Βλέπεις πώς είναι να το κάνεις και στους Καλά, άλλους. θα σας πω καλησπέρα σας μετά. Ναι, μετά όμως ήταν ο καθένας μόνος, εντάξει. Πριν είδες εγώ που ήταν 2 και τους σκότωσα. 3 για την ακρίβεια. Αυτός είναι, όχι, δεν είναι. Ρε, αυτοί δεν είναι τίποτα. Τι τους βαράτε, ρε παιδιά. Έχετε μυαλό. Καλησπέρα σου. How do you do? Κρατάς από την... Χτύπα! Χτύπα! R2! Πάλι πέθανες. Δέλτα! R2! Έτσι. Τώρα σκότωσε και τον άλλον. Πάλι αυτοί οι δύο. Αυτοί οι δύο είναι απίστευτο δίδυμο. Πάλι. Εντάξει, είναι λίγο άδικοι αυτοί. Άμα ήταν μόνοι τους, εγώ θα μπορούσα να τους σκοτώσω. Ξέρω να πει. Ο Viking είναι πολύ καλός αυτός εκεί. Με τα τσεκούρια. Ναι. Ο Gordon πάντως είναι ο καλύτερος. Πάντα Gordon. Warden forever. Kill their heroes. Ωραία, το ξέρα. Πάμε να σκοτώσουμε. Όχι, μην πέσεις. Πάμε να κάνουμε kill their heroes. Πέσε κάτω. Όχι, δεν είναι αυτοί οι αντίπαλοι. Πάμε. Πάνε στον τοίχο για κάποιο λόγο. Νικήσατε. Victory! Γεια σας παιδιά. Σας παρακαλούμε να κάνετε subscribe Το και κλείσα! like στο YouTube. Το κλείσα!